Είναι ο Γεράσιμος και η Μαρία από τους Alchemist. Και αυτή είναι μια πάρα πολύ κακή προσπάθεια να σας δείξουμε τι κάνουμε σήμερα. Καφές φούρνο 1,80 μαζί με ένα κομμάτι τσουρέκι. Βάλτε εσείς 2,20 στον καφέ. Πώς λέγεται το φούρνο να το διαφημίσουμε? Ο δεν θυμάμαι καν φούρνος. Τρομερός καφές 1,80. Κόψτε. Έφερε το νερό. Νομίζω τα καταφέρνω. Τα κατάφερα. Τα κατάφερα. Ωραία, λοιπόν. 1-2. Κάποιοι κοπιάρανε αυτό το πράγμα που κάναμε την έκτη. Δεν θα πω ονόματα. Χρήστο, Θοδωρή. Το κούραμε. Νομίζω Θα ακούς πιο μπροστά από τη φωνή σου. Ναι. ότι με τα λεφτά της μπάντας θα βγάλουμε merch και δίσκο. Αυτό θα μαζεύω για ρινοπλαστική. Δεν το είπε. Είσαι ο πρώτος. Στην πραγματικότητα τα χρήματα αυτά θα πάνε στο να βγάλουμε καινούργια γυαλιά ηλίου. Δεν βγάζουμε γυαλιά ηλίου. Δεν φτιάχνεις τη μύτη σου. Για να δούμε τώρα εδώ πέρα τι έχουμε κάνει. Γιατί να φτιάξει τη μύτη σου? Η μύτη σου είναι η Alchemist. Σοβαρά τώρα, εγώ νόμιζα για πλάκα το λέει. Όχι, για πλάκα το λέει. Σιγά μην του δώσουμε τα λεφτά του τέτοιου. Είναι το σήμα κατά του θέμου. Έτσι. Για να δούμε λίγο τι έχουμε κάνει εδώ. Yes. Been searching for answers. Δεν μ' ακούω. Ωραίο ήταν εκείνο το τσουρεκάκι. Πλάκα. Πας να φέρεις τσουρέκι. Πάμε. Τώρα τα ακούς πιο δυνατά, πιο καλά. Οκ. Όχι, ερώτηση ήταν. Το βίντεο. Έλα εδώ, παιδί μου. Έλα εδώ. Μικρό παιδί μου. Ο Γεράσιμος είχε αλλεργία στις γάτες. Σοβαρά. Την προηγούμενη φορά που είχες έρθει είχες θέμα. Μια φορά είχα πεθάνει. Γύρισα, δεν μπορώ να πει. Τραγουδάω. Ναι. Τραγουδάω ή ακούμε? World is gay. Λίγο πιο πίσω. Συγγνώμη. No one can reach ξανά. Και πώς τα είπα. Λίγο σχασιάρικο. Ναι. Γεια σου, Μουτσούρα. Του τρελού, Το παράκανες βέβαια. Όντως. As there's no one to trust, not. Να ακούγεται σαν η Βίνη. Δεν πειράζει. Το δες. Πειράζει, εντάξει. Too much. Trust. Finally. Finally make it. Finally make it. Do you finally... Καταλαβαίνεις. Προσπαθώ, αλλά Do you finally make it. το ίδιο κάνω. Όχι. Do you finally make it. Do you finally make it. Δεν πρόκειται, εγώ έτσι το λέω. Δεύτερο κουπλέ. Βεβαίως. Εδώ παίρνεις. Να. Κι όμως. Εδώ μπαίνω. Θέλω να το ξανακάνουμε όλο από την αρχή, άλλαξα ένα στίχο μόλις. Σοβαρά. Ναι. Όχι. Ωραία. Από εδώ και πέρα. Να πω κάτι. Ζεσταίνομαι. Μαλάκα, πρώτη φορά στα χρονικά. Let's go! Trust! Λοιπόν, πάμε τώρα καλά. Ναι. I trusted! Προχωράμε. Ναι. Όχι. Λίγο. Τώρα είμαστε εντάξει. Απίστευτο. Και How the... Εντάξει, και ξαναπάμε. How the tables... Επειδή το πιο ανοιχτό στόμα.
Μη γελάτε ρε. How the tables have turned, I have finally returned and I'm better and stronger. Και μετά θα συνεχίσουμε με το υπόλοιπο. Χριστέ μου, δεν είμαι καλά. Διάλειμμα! Διν, διν, διν. The face of earth you will know to blame. Ναι, πανεύκολο. Maybe I'll grow. Maybe one day I will vanish from the face of earth. You will know who to blame. Με συνεπίεση. Δεν το διαγράφουμε αυτό, είναι απίστευτο. Κορόιδευες, είναι πολύ ωραίο. Εγώ το είχα λίγο πιο, όχι τόσο πολύ χάρς στο μυαλό μου, αλλά Και εκείνη. Σταματάς πρώτες. Ξανά. Αγχώνεσαι. Το βρήκες να το ξανακάνω. Απίστευτο είναι. Απίστευτο. Maybe. ωραία. Maybe. Όχι, μπορώ και καλύτερα. Αλήθεια. Με έχεις πάρει ενέργεια. Δεν είναι ωραίο αυτό το πράγμα. Maybe my skin ain't too thick. Ταιριάζει, αλλά το σταυρό μου θα κάνω για να το πω. Live αυτό τι θα κάνω. Λέει κόψτα. Maybe. Απ' τη ρίζα. Sick. Ξεκινάω, ρε. Να σου πω, μπορούμε να κατεβάσουμε 10 BPM το κομμάτι να το ηχογραφήσω. Όχι. Λίγο πιο αργά να ήτανε. Ακούστε λίγο. Το κάνουμε άλλη μία για την τιμή των όπλων, αλλά εγώ αυτό θέλω. Γιούτσο, περίμενε. Ακούμε. Κάτσε. Α, sorry. Όχι, μπορώ καλύτερα. Αλήθεια. Ξανά. Υπόσχομαι, μπορώ. Πώς το κάνουν οι Falling in Reverse που κάνουν rap. Μωρό Νιράτκι. Ωραία.